Λοιπόν, καλησπέρα σε όλα τα τσακάλια. Καλησπέρα. Είμαστε MS Labs. MS Labs. Εδώ ο Δημήτρης θα μας φτιάξει τον άγραφο εγκέφαλο για το αυτοκίνητό μας. Γιατί με τον μαμά εγκέφαλο είμαστε πολύ περιορισμένοι και δεν έχει ξεκλειδωθεί και 100%, παρόλο που κάποιοι προγραμματιστές υποστηρίζουν ότι το έχουν βρει. Νομίζω ότι μου είπατε ότι έχουν φτιάξει μέχρι κάτι stage 1,5 περίπου χοντρικά. 220 άλογα, κάπου εκεί περίπου. Από τα 204 ενεργοστασιακό το αμάξι. Ναι. Με αρκετά έξτρα πάνω το αυτοκίνητο. Οπότε εμείς επειδή φτιάχνουμε το σφυρί και επειδή θέλουμε πολλά πράγματα να ρυθμίσουμε, δεν μπορούμε να αρκεστούμε στον μαμά εγκέφαλο. Σωστά. Οπότε επικοινωνήσαμε με τον Δημήτρη και τον ενδιέφερε γιατί είναι πολύ καινούργιο το αυτοκίνητο και έχει πάρα πολύ τεχνολογία και του αρέσει η τεχνολογία. Γενικά, σε αυτό το σημείο να πω ότι ναι, μου αρέσουν τα πιο καινούργια αυτοκίνητα, μου αρέσει που έχουν τεχνολογία και μου αρέσει η πρόκληση του να το κάνω, να τα κάνω να δουλεύουν όλα. Δηλαδή, βλέπω σε πολλά αυτοκίνητα που παλεύουν όχι με δικούς μου εγκεφάλους, με άλλους και ίσως όχι τόσο τώρα τελευταία, αλλά τουλάχιστον πιο παλιά σίγουρα, τι δεν μπορούμε να κάνουμε να δουλέψει, δεν μπορεί να δουλέψει αυτό, κατάργησέ το και στο τέλος καταλήγεις με ένα αμάξι παράδειγμα που είναι θεωρητικά του 2010 και είναι το 1995. Ωραία. Αυτό εμένα σαν νοοτροπία δεν μου αρέσει. Δεν σου αρέσει. Ωραία. Καλά, και εμείς θέλαμε να λειτουργούν όλα. Προφανώς. Κοίταξε, κάποια πράγματα έχει νόημα να τα κάνεις να δουλέψουν, δεν το συζητάω. Κάποια ίσως να μην έχει ιδιαίτερο. Και θα αναφερθώ σε κάποια πράγματα που όταν ο στόχος σου είναι η βελτίωση, δεν σε ενδιαφέρουν τόσο πολύ. Παράδειγμα, κάποια συστήματα που ελέγχουν τους ρήπους όπως EGR, GPF και τέτοια, μπορεί κάποιος να μου πει Δημήτρη, εμένα δεν με ενδιαφέρουν, δεν θέλω να τα κάνω δουλεύουν. Όμως, τι γίνεται. Επειδή εγώ έχω ένα πολύ μεγάλο πελατολόγιο στο εξωτερικό και εκεί έχουν άλλη νομοθεσία, εγώ κάποια πράγματα είμαι υποχρεωμένος να τα κάνω να δουλεύουν. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Αυτός εδώ ο εγκέφαλος που είναι για MX5 του 2002, λειτουργούν τα πάντα. Λειτουργεί και η EGR του, λειτουργούν και οι δύο αισθητήρες λάμδα και μπρος και πίσω, κάνει όλα τα τσεκ που έχει και ο μαμά εγκέφαλος. Παράδειγμα, αν έχεις βουλωμένο καταλύτη, θα ανάψει τσεκ και βουλωμένο καταλύτη. Γιατί αυτός ο εγκέφαλος είναι για Γερμανία και εκεί, όταν περνάνε χταίο, τα κοιτάνε όλα αυτά. Σε κουμπώνει στο OBD και πρέπει να δουλεύουν όλα. Δεν έχει μάμουσου του. Πόσους εγκεφάλους φτιάχνεις βασικά, πόσα stage? Έχουμε διαφορετικά stage και τι αλλάζει το κάθε stage? Λοιπόν, ας πούμε ότι έχω 4 διαφορετικές κατηγορίες εγκεφάλων. Ωραία. Stage 1, 2, 3, 4 ας πούμε. Λοιπόν, εδώ τώρα όπως είναι με αυτή τη σειρά, δεν είναι ακριβώς με αυτή τη σειρά. Θα μπορούσα να πω ότι είναι. Αυτός είναι ο stage 1, αυτός είναι η κατηγορία mini εγκέφαλος. Ωραία, είναι ό,τι πιο απλό μπορείς να πάρεις. Μπαίνει μάλιστα και μέσα στο εργοστασιακό κουτί, οπότε μειώνεται και εκεί λίγο το κόστος. Είναι οικονομικός, αλλά για ένα αμάξι που είναι απλό, έτσι. Δηλαδή, μιλάμε τώρα, ας πούμε, αυτός είναι για MX5 του 99. Λοιπόν, αυτά τα αμάξια είναι απλά, δεν έχουν κάτι εξειζητημένο. Άρα και ο εγκέφαλος είναι οικονομικός, είναι και απλός, είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν το οποίο μπορεί να το πάρει και ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου να το βάλει μόνος του με ελάχιστα καλώδια, έχει base map, κουμπώνει στην εργοστασιακή μπρίζα, δουλεύουν όλα όπως πρέπει και είναι μια χαρά. Τώρα, υπάρχει μια έκδοση ας πούμε αυτού του εγκεφάλου που έρχεται μέσα σε κουτί, έχει περισσότερες εισόδους-εξόδους για να συνδέει αισθητήρες, μεθανόλες, τέτοια πράγματα. Αλλά δεν έχει κάτι τρομακτικά διαφορετικό σε σχέση με αυτόν. Αυτό είναι το stage 2 ας πούμε, το λέμε ο basic εγκέφαλος, που μάλλον θα πάμε προς κατάργηση αυτό το μοντέλο. Μετά έχουμε το τρίτο stage, αυτή είναι enhanced εγκέφαλοι. Αυτοί λοιπόν έχουν πολύ περισσότερα πράγματα, λειτουργούν όλα τα εργοστασιακά χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου όπου είναι αυτό τεχνικά εφικτό. Έτσι. Είναι ελάχιστα τα πράγματα τα οποία μπορεί σε ένα αμάξι ας πούμε μέχρι του 15-16 να μην δουλέψουν. Λοιπόν, ας πούμε αυτός είναι για MX5 NC, άρα από το 6 μέχρι το 15 δουλεύουν τα πάντα, όλα. Αυτός είναι για MX5 του 2002 όπως είπαμε πριν, αυτός είναι πάλι για 99 όπως εκείνο, αλλά όπως και αυτός, σε αυτόν δουλεύουν όλα τα χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου που χρειαζόμαστε για ρήπους κτλ. Αυτός είναι κυρίως για Αμερική, γιατί στην Ευρώπη τα αμάξια 99-2000 ακόμα δεν είχαν θύρες OBD.
Ενώ στην Αμερική από τον 6ο του 95 και μετά έχουν OBD. Και εκεί πάλι είναι απαραίτητο για να περνάνε εκταίο να συνδέονται στην OBD. Και υπάρχει και το τέταρτο το stage, ο extreme ο εγκέφαλος, που ο εγκέφαλος του Hyundai θα είναι κατηγορίες extreme. Γενικότερα η extreme εγκέφαλη είναι μια κατηγορία εγκεφάλου για αμάξια που είναι πολύ φορτωμένα από τεχνολογία από το εργοστάσιο και άρα χρειάζονται πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε να δουλέψουν. Εκεί λοιπόν, επειδή έτσι κι αλλιώς θα κάνουμε πολύ μεγάλη δουλειά για να δουλέψουν όλα τα πράγματα, δεν είναι τίποτα να έχουμε και τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά ενός extreme εγκεφάλου, δηλαδή πάρα πολλές αναλογικές θύρες για ό,τι αισθητήρες να συνδέσεις πάνω μπορείς να φανταστείς. Πυρόμετρα, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Πίεση λαδιού, θερμοκρασία λαδιού, πίεση βενζίνης, εθανόλες, ό,τι. Άρα αυτός είναι ο τερματισμένος εγκέφαλος. Ο stage 4, ο extreme, ναι. Έχεις και παραπάνω. Όχι. Ο extreme είναι το πιο μεγάλο μοντέλο που μπορούμε να έχουμε. Δηλαδή, ας πούμε, παράδειγμα, για τα Volkswagen, τα MQB την πλατφόρμα, που είναι από το 16 μέχρι και το 21-22, για αυτά τα αυτοκίνητα, λοιπόν, ο εγκέφαλος αυτός είναι extreme. Γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα. Και παρεπιπτόντως, ο εγκέφαλος, ο μαμά των δίλητρων, των Volkswagen, δηλαδή Golf 7, 7,5, S3, 8V κτλ. Μοιάζει πάρα πολύ με τον εγκέφαλο του Hyundai. Ερώτηση. Αυτά τα φτιάχνεις όλα μόνος σου εξ αρχής? Σωστά. Δηλαδή δεν είναι κάποιο kit έτοιμο που αγοράζεις και απλά το διαμορφώνεις? Όχι. Η πλακέτα και ό,τι βλέπετε πάνω στην πλακέτα είναι από σένα όλα? Θα σας πω. Αυτή εδώ η πλακέτα, η μόνη διαφορά είναι ότι αυτή εδώ η πλακέτα. Μισό λεπτό να τη βγάλω χωρίς να γίνει και ζημιά. Αυτή εδώ λοιπόν η πλακέτα που έχει τον κεντρικό επεξεργαστή, αυτή την αγοράζω έτοιμη από την Αμερική. Ωραία. Από την εταιρεία τη Megasquirt, την αμερικάνικη. Ωραία. Αυτός λοιπόν ο εγκέφαλος, η πρώτη σειρά, εκτός λοιπόν από αυτό το πράγμα, πρακτικά δεν χρειάζεται κάτι άλλο εξειζητημένο, εκτός από τσιπάκια και κάποια τρανζίστορ που είναι για να δουλέψουν back, πολλαπλασιαστές, βαλβίδες, ρελαντί, αλλά είναι πολύ βασικά πράγματα. Τώρα, στους υπόλοιπους εγκεφάλους, ας πούμε stage 3 και 4, δηλαδή enhanced και extreme, οι πλακέτες έχουν πάνω και έξτρα επεξεργαστές. Παράδειγμα, 1-2. 1-2. Αυτός εδώ έχει 1-2. Στην και πιο καινούργια έκδοση έχει και τρίτο, που είναι για τη λειτουργία της θύρας OBD. Αυτοί οι επεξεργαστές είναι δικοί μου, ποια είναι, ότι γράφω εγώ όλο το firmware και το software κτλ. Για να δουλεύουν όλα τα έξτρα πράγματα που είπαμε. Δηλαδή, λειτουργίες OBD, να σου ανάβει το λαμπάκι όταν υπάρχει πρόβλημα, να κάνει διάγνωση. Άλλα έξτρα πράγματα τα οποία γενικά δεν τα κάνει αυτός. Σε αυτούς λοιπόν τους εγκεφάλους, ένα πάρα πολύ μεγάλο φορτίο από τον κεντρικό επεξεργαστή που κάνει καύσιμο, avance, VVT, boost control, όλα τα υπόλοιπα τα κάνουν οι δικοί μου επεξεργαστές. Τώρα μια ερώτηση που παίζει γενικά. Ας πούμε, όταν πήγα εγώ να φτιάξω άγραφο εγκέφαλο, μας λέγαν όλοι μην μπείτε σε αυτά τα κοιτάπια, είναι κάτι κοστοβόρο, μπορεί να την γλιτώσετε με πρόγραμμα στον εγκέφαλο και αυτά. Γιατί κάποιος να επιλέξει έναν άγραφο εγκέφαλο λοιπόν, και να μην πάει σε έναν πολύ καλή ερώτηση. απλό στο μαμά, ας πούμε. Ο πρώτος λόγος είναι ότι μπορεί να μην είσαι άλλη επιλογή. Όπως είμαστε εμείς. Ακριβώς, ωραία. Αυτή γενικά μπορώ να πω ότι είναι μια σπάνια περίπτωση να μην έχεις άλλη επιλογή. Ωραία. Όχι ότι είναι ασυνείδητο, αλλά ας πούμε παράδειγμα μπορεί σε 5 χρόνια να το έχουν σπάσει το μαμά εγκέφαλο του i20N και να μπορείς να κάνεις πρόγραμμα, ξέρω εγώ, μέχρι 350 άλογα. Μέχρι όπου μπορεί να φτάσει τέλος πάντων αυτός ο εγκέφαλος. Λοιπόν, σε άλλα αμάξια, ας πούμε έτσι, παράδειγμα, στα MX-5, σε αυτό και σε αυτό, που είναι μέχρι και 2004 μοντέλο, ο μαμά εγκέφαλος πρώτον είναι narrowband, άρα δεν μπορεί να διαβάσει λάμδα, τίποτα άλλο εκτός γύρω από το 14-7 που είναι ίσα-ίσα απλά δηλαδή να περνάει καυσαέρια. Άρα στο τέρμα γκάζι προγραμματίζει να πέσει ένα καύσιμο και ελπίζει να συνεχίσει να είναι έτσι. Η μαμά εγκέφαλη όμως, σε όλα τα αυτοκίνητα από το 5-6 και μετά, ας πούμε χοντρικά, είναι wideband, το οποίο σημαίνει ότι έχουν αισθητήρα, ο οποίος διαβάζει αναλογία καυσίμου από 8-9 λάμδα μέχρι 20 και μπορεί να έχει ένα μόνιμο στόχο ότι εγώ προσπαθώ να έχω συνεχώς σωστό μείγμα, για να μην έχω ζημιά στο αυτοκίνητο, έτσι. Αυτοί εδώ λοιπόν μπαίνουν σε αυτοκίνητα γιατί εκτός ότι ο μαμά εγκέφαλος δεν προγραμματίζεται ή για αυτά εδώ τα μοντέλα, ας πούμε, από το 99 και 5 μπορούν να προγραμματιστούν, αλλά πώς, με την παλιά μέθοδο. Παίρνεις τον εγκέφαλο, ξεκολλάς τσιπάκι από πάνω, τα βάζεις σε programmer και, το οποίο
σχεδόν πλέον δεν αξίζει ο κόπος. Οι προγραμματιστές δεν θέλουν να ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Θέλουν να κουμπώνουν στη θύρα OBD και να προγραμματίζουν. Λοιπόν, επιπλέον τους παίρνει και πολλή ώρα και. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως δεν αλλάζει το γεγονός ότι οι εγκέφαλοι αυτοί είναι narrowband. Άρα είναι γενικότερα και στο προγραμματισμό μετά, αλλά και στην όλη λειτουργία του αυτοκινήτου είναι χειρότερη από έναν σύγχρονο άγραφο. Έτσι. Λοιπόν, μετά έχουμε περιπτώσεις όπως είναι αυτός εδώ που είναι για MX5 του 5 και μετά, που ο μαμά εγκέφαλος παίρνει πρόγραμμα. Μπορεί να φτάσει και 300 και 350 λόγω έχω ακούσει να τα κάνουν, έτσι. Όμως, του λείπουν κάποια χαρακτηριστικά ασφαλείας. Δηλαδή, αυτός είναι ένας εγκέφαλος, ο οποίος, σαν μαμά εγκέφαλος, αν το αμάξι στεγνώσει, θα σκόψει γκάζι. Θα συνεχίσει έτσι να πηγαίνει. Αν αρχίσει και χτυπάει πυράκια, θα κάνει κάποιο retard, αλλά αν το αμάξι έχει προγραμματιστεί για 100 και εσύ βάλεις 95, μπορεί να μην σε σώσει. Ή μπορεί να αρχίσει να χτυπάει πυράκια και κόβει. Μετά ξαναχτυπάει, ξανακόβει. Κάποια στιγμή μπορεί να. Δεν ξέρω τώρα οι συγκεκριμένοι μαμά εγκέφαλοι αν έχουν λειτουργία ότι όταν καταλάβει ότι έχει χτυπήσει πολλή ώρα πυράκια να γυρνάει σε δεύτερο χάρτη με λιγότερο advance για να μην χτυπάει πυράκια, αλλά πάλι είναι ένα πράγμα το οποίο είναι επίφοβο. Μετά δεν έχει λειτουργίες boost control που θα θέλαμε εμείς να έχει. Πρέπει να πάρεις άρα εξωτερικό boost controller για να δουλέψεις. Να δουλεύεις με πιέσεις, λες. Ναι. Το δικό μας, πούμε, γίνεται. Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω αν στον μαμά εγκέφαλο γίνεται, αλλά όταν μου λες ότι γενικότερα το έχουν φτάσει μέχρι 220-230, αλλά μου είπες κάτι, έχουν καταφέρει να το πάνε. Ναι. Καλά, υπάρχουν πάρα πολλοί που λένε παραπάνω που δεν είναι παραπάνω. Δηλαδή, υπάρχουν και μεταξωτές φίδια για μεταξωτές κορδέλες. Δηλαδή, θέλω να σου δώσω ένα παράδειγμα. Στα VAG είναι πολύ συνηθές να έχεις multi-map και να έχεις 4 διαφορετικές πιέσεις από αυτό το πράγμα. Δεν είναι ασύνηθες, είναι πολύ συνηθισμένο. Τι πιθανότητα υπάρχει, βασικά, άμα τα βάλουμε κάτω και τα δύο, μαμά, εγκέφαλο και άγραφο. Ναι. Το αυτοκίνητο, φαντάζομαι, με τον άγραφο είναι πιο ασφαλές. Γενικά στα ασφαλιστικά. Ναι, σίγουρα. Τι πιθανότητες έχει να σπάσει με άγραφο εγκέφαλο το αυτοκίνητο? Αν υπάρχει ένας προγραμματιστής καλός, ο οποίος το έχει κάνει άριστη δουλειά. Ναι. Τι πιθανότητες υπάρχουν να σπάσει το αυτοκίνητο? Προσεγγίζει το 0. Το 0. Προσεγγίζει το 0. Και με τον μαμά? Με το μαμά υπάρχει πάντα το ενδεχόμενο να γίνει ζημιά. 50-50, ας πούμε. Άκου να δεις. Ένα μοτέρ μπορεί να σπάσει όχι μόνο προγραμματιστικά, μπορεί να σπάσει και μηχανικά. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Μένεις από πίεση λαδιού. Ωραία. Με τους περισσότερους μαμά εγκεφάλους δεν υπάρχει προστασία άμα μείνεις από πίεση λαδιού. Δεν μπορείς να τους βάλεις ένα αισθητήρα πίεσης λαδιού. Δεν το διαβάζουν κιόλας. Μπράβο. Παρεμπιπτόντως, το i20N έχει αισθητήρα που μετράει και πίεση και θερμοκρασία λαδιού. Ωραία. Δεν ξέρω αν στην οθόνη μέσα μπορείς να τη δεις live την πίεση λαδιού. Στο διαγνωστικό δεν εμφανίζεται. Όχι. Την πίεση όχι. Μπορείς να δεις μόνο τη θερμοκρασία. Ναι, ωραία. Ούτε στο διαγνωστικό παρεμπιπτόντως φαίνεται, γιατί το τσέκαρα. Λοιπόν, οπότε έχουν βάλει μεν πίεση λαδιού, αλλά δεν τη βλέπεις, δεν ξέρω τι την κάνουν. Παρ' όλα αυτά, στον άγραφο, ας πούμε, παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε ότι αν στις 1000 στροφές, παράδειγμα, δεν έχει τουλάχιστον ένα μπαρ πίεση λαδιού, σου λέει ένα νούμερο τώρα, έτσι, να σβήσει το μοτέρ. Γιατί? Γιατί θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Θα μου πεις τώρα, στο ρελαντί, ποιος ο λόγος? Πόσες φορές έχεις βάλει το αμάξι να ζεσταθεί και έχεις φύγει? Κοίτα, αυτό που κάνω εγώ συνήθως είναι πέφτει το rev που κάνει το cold start, δεν μεταφεύγω. Άκου λοιπόν. Για τέτοιες περιπτώσεις λοιπόν θέλεις αυτό το πράγμα. Ωραία. Θέλεις δηλαδή όταν δεν είσαι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πιθανώς να μπορούμε να το προγραμματίσουμε με κάποιο τρόπο. Δηλαδή, αν δεν είσαι μέσα στο αμάξι και είσαι εκτός, θα μου πεις πώς μπορείς να το δεις αυτό. Υπάρχει ένα ενδεχόμενο να μπορώ να δω από το καντράν, μέσω canvas, ότι δεν έχει ζώνη. Σου λέω ένα παράδειγμα. Άρα, πιθανότατα δεν είσαι μέσα στο αμάξι. Κάποιος μπορεί να κάθεται και να μην έχει ζώνη, αλλά οκ. Λοιπόν, αν όμως φοράς ζώνη, είσαι μέσα στο αμάξι, θεωρώ. Λοιπόν, μπορεί να το κάνεις παράδειγμα, αν δεν είσαι μέσα στο αμάξι και ξαφνικά το αμάξι δει ότι δεν έχει πίεση λαδιού, να σβήσει και να σε προστατεύσει. Να σε ρωτήσω κάτι βασικό. Τι έχεις σπουδάσει? Ηλεκτρονικά και πληροφορική. Υπάρχει εκεί μια σχετική βιβλιογραφία. Δηλαδή, έχεις ένα καλό background. Ναι. Από 5 χρονών υπολογιστές. Από 5 χρονών. Να πούμε ότι έχουμε φέρει πάρα πολλά πράγματα για το i20N και έχει αποκωδικοποιήσει σχεδόν όλη το αμάξι.
Μας έδειχνε πριν έχεις φτιάξει εξελάκι με τι έχεις και τι δεν έχεις, όλο το διάγραμμα. Εμένα μου φαίνονται κινέζικα αυτά. Είμαστε στο έλεος, δηλαδή. Θα σου πω κάτι. Μέσα από αυτή τη διαδικασία θα μάθεις πράγματα για το αυτοκίνητό σου που δεν ήξερες και δεν θα τα μάθανες ποτέ. Δηλαδή, όποιος έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία έχει εκτιμήσει, εκτός τη δουλειά που κάνω εγώ, έχει εκτιμήσει και τη δουλειά που έχει κάνει το εργοστάσιο πάνω στο αμάξι. Ναι. Έτσι. Δηλαδή τώρα, αν δεν σου έλεγα ότι το αμάξι έχει πίεση λαδιού, εσύ μπορεί να μην το ξέρεις ποτέ. Πώς το βλέπεις το i20N γενικά? Είναι φορτωμένο αρκετά με τεχνολογία για την κατηγορία που είναι. Έτσι. Θα πω ένα πράγμα το οποίο δεν το ξέρουν πολύ. Στο καντράν του αυτοκινήτου, λοιπόν, σου δείχνει ποια ταχύτητα έχεις μέσα. Ναι. Στα περισσότερα αυτοκίνητα που είναι manual, όχι DSG ή αυτόματα άλλου τύπου, ωραία, που σου δείχνει ποια ταχύτητα έχεις μέσα, ο εγκέφαλος το υπολογίζει ποια ταχύτητα έχεις μέσα. Δηλαδή, βλέπει τι στροφές έχεις, βλέπει με πόσα χιλιόμετρα πηγαίνεις και αν πατάς συμπλέκτη παράδειγμα ή όχι κτλ. Και υπολογίζει. Στροφές δια χιλιόμετρα, άρα έχεις Δευτέρα ή έχεις Τρίτη. Με το που θα πετάξεις μέσα με μια νεκρά ή ένα συμπλέκτη, θα καταλάβει ότι κάτι έχει αποσυγχρονίσει και θα σου πει «Α, έχεις νεκρά». Στο i20N, λοιπόν, πρώτη φορά βλέπω να έχουν αισθητήρα πάνω στο σασμάν που βλέπει ο επιλογέας σε ποια θέση είναι. Δεν το έχω ξαναδεί. Μαγνητικό. Μαγνητικό, ανέπαφο. Λοιπόν, δεν το έχω ξαναδεί αυτό ποτέ σε κανένα αμάξι. Παγκοσμίως, έτσι. Πιστεύεις ταιριάζει πολύ στα VAG γενικά το i20N, η κατασκευή του και τα Έχει αρκετά πράγματα που θυμίζει, ναι, γερμανικό αυτοκίνητο. Δηλαδή, θα δώσουμε ένα παράδειγμα. Αυτός εδώ είναι ο θερμοστάτης του αυτοκινήτου, ο οποίος είναι ηλεκτρονικός. Και όχι απλά είναι ηλεκτρονικός, δηλαδή με την έννοια πια on-off και μπορεί να τον ανοιγοκλίνει ο εγκέφαλος. Αυτό εδώ μέσα περιστρέφεται και ο εγκέφαλος έχει τη δυνατότητα να κλείσει εντελώς το νερό, να μην πηγαίνει ούτε στο καλοριφέρ, ούτε στο ψυγείο νερού, ούτε στο ψυγείο του λαδιού. Αποτέλεσμα είναι ότι το μοτέρ ζεσταίνεται πολύ πιο γρήγορα και έχει λιγότερες φθορές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε. Και ένας λόγος, ας πούμε, παράδειγμα, γιατί νομίζω ότι την κάναμε αυτή τη συζήτηση. Μήπως θα το καταργήσουμε να τελειώνουμε. Ναι. Και είπα, παιδιά, όχι, αυτό το πράγμα πρέπει να δουλέψει γιατί ένα μοτέρ, όταν δουλεύει θερμοκρασία λιγότερο χοντρικά από τους 80, η ζημιά που παθαίνει η φθορά στους κυλίνδρους αρχίζει και αυξάνεται εκθετικά όσο πέφτει η θερμοκρασία του νερού. Ο λόγος είναι ότι όταν το μοτέρ είναι κρύο, τα έμβολα δηλαδή, ωραία, έχουν μικρότερη διάμετρο, ανεπαίσθητα μεν, αλλά είναι μικρότερη διάμετρό τους, έτσι. Και όσο ζεσταίνονται, μεγαλώνουν. Λοιπόν, όταν είναι μικρότερη διάμετρος σε σχέση με το ιδανικό, όταν ανεβαίνουν πάνω, λίγο ταλαντεύονται μέσα στο κυλίνδρο. Και αυτό τι κάνει, δημιουργεί μια ανεπαίσθητη φθορά. Λοιπόν, αν το μοτέρ είναι μονίμως κρύο, δημιουργεί μονίμως φθορά. Ναι. Μονίμως. Και γι' αυτό θέλουμε το μοτέρ μας να ζεσταθεί γρήγορα. Λοιπόν, άρα αυτό το πράγμα πρέπει να το κάνω εγώ να δουλέψει. Δεν μπορώ να σου πω, έλα μωρέ, αλλά στο καταργήσουμε να φτιάξουμε μια κατασκευή στο μηχανουργείο να έχει ένα κλασικό θερμοστάτη ή κάτι άλλο ή να μην έχουμε καθόλου με θερμοστάτη. Οκ, για ένα αγωνιστικό αμάξι ίσως το κάνεις. Για Dragster, ας πούμε, παράδειγμα, που ακόμα και εκεί θεωρώ ότι είναι λάθος, αλλά οκ. Αυτό, ας πούμε, είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε να δουλέψει. Τι άλλο έχουμε εδώ. Χωρίς να σκοτωθούμε κατά προτίμηση. Αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν τα χρειαστήκαμε. Εδώ, ας πούμε, έχουμε την ηλεκτρική τρόμπα νερού. Αυτή εδώ η τρόμπα, λοιπόν, όταν σβήνεις εσύ το αμάξι, με κάποιες συνθήκες, όπως, ας πούμε, παράδειγμα, τι θερμοκρασία έχει το αμάξι όταν το σβήνεις και πόση ώρα έχει δουλέψει. Αυτή ανάβει, ενώ έχει σβήσει η διακόπτη, και κυκλοφορούν τα νερά για να συνεχίσει να ψύχεται και το μπλοκ και το turbo. Και αυτό είναι επίσης κάτι πολύ σημαντικό που στους εγκεφάλους μου για τα Volkswagen το έχω κάνει και δουλεύει. Δηλαδή, εσύ σβήνεις, αλλά ο εγκέφαλος μένει αναμένος για όση ώρα χρειάζεται για να δουλεύει αυτό. Σε συνδυασμό επίσης με το ventilator, το οποίο επίσης μπορεί να δουλέψει όταν σβήσεις, εφόσον χρειάζεται. Μιας και μίλησες για Volkswagen, να πούμε ότι συνεργάζεσαι με τον Τάκη, με 400. Σωστά. Και στην ουσία του δίνεις εξ ολοκλήρου όλους τους άγραφους εγκέφαλους που βάζεις στα αυτοκίνητα. Σωστά. Ναι, σωστά. Δηλαδή, ό,τι αμάξι φτιάχνει αυτή τη στιγμή ο 0400 με άγραφο, είναι με άγραφο δικό μας. Είναι από σένα. Ναι.
Ο άγραφος που φτιάχνεις εσύ, Ναι. με έναν επώνυμο άγραφο. Ναι. Δεν ξέρω τώρα μάρκες, δεν θέλω να αναφέρω κιόλας. Ωραία, οκ. Τι διαφορά μπορεί να έχει? Δηλαδή, ας πούμε, γιατί να έρθει κάποιος σε σένα να πάρει έναν άγραφο τον οποίο τον έχει φτιάξει και να μην πάρει μια έτοιμη λύση, ας πούμε, στο Ωραία. εμπόριο Πολύ και καλή να το ερώτηση. πετάξει πάνω στο Πολύ καλή αυτοκίνητο? ερώτηση. Λοιπόν, γενικότερα, εμένα η νοοτροπία μου είναι ότι θέλω να φτιάχνω plug and play εγκεφάλους. Το οποίο σημαίνει, τον παίρνεις όπως είναι, βγάζεις το μαμά, τον κουμπώνεις και δουλεύει. Μπορεί να χρειαστεί κάποιες άλλες αλλαγές, όπως ας πούμε παράδειγμα στο i20N αλλά και σε όλα τα VAG που είναι άμεσου ψεκασμού. Καταργούμε τον άμεσο ψεκασμό, άρα έχει κάποια διαδικασία εκεί πέρα, η οποία όμως δεν έχει να κάνει με την καλωδίωση του εγκεφάλου. Δηλαδή το μόνο που κάνεις είναι τι κάνεις, αλλάζεις τα μπριζάκια από τα back, βγάζεις τα back τα μπριζάκια που είναι για το άμεσο και βάζεις back για έμεσο. Αυτό είναι όμως, δεν έχει κάτι άλλο. Όλα τα άλλα παραμένουν τα ίδια. Λοιπόν, τώρα, αυτό είναι ένα. Γενικότερα, όλοι οι άλλοι εγκέφαλοι, ας πούμε, του ανταγωνισμού δεν είναι plug and play. Ωραία. Είναι δηλαδή εγκέφαλοι που είναι universal και πρέπει εσύ να φτιάξεις ή αντάπτορα για να κουμπώσει πάνω στο αμάξι ή να πεις κόβω τις μαμά τις μπρίζες, βάζω τις μπρίζες του άλλου και ελπίζουμε να δουλέψει. Το ελπίζουμε είναι λίγο σχετικό. Τι θέλω να πω ότι, ας πούμε παράδειγμα τώρα, στο δικό σου το αυτοκίνητο, αν ας πούμε για κάποιο λόγο δεν δουλέψει, δεν έχουμε διαλύσει την πλαξιότητα του αυτοκινήτου που νομίζω ξέρεις ότι δεν μπορείς να βρεις εύκολα και κοστίζει κιόλας αυτή η Κάναμε πλαξιότητα, αμάν να βρούμε μια πλεξιότητα. Μπράβο. Αλλά τη βρήκαμε. Τη βρήκαμε όμως, αυτό είναι το σημαντικό και είναι σημαντικό ότι τη βρήκαμε γιατί μπορεί να γίνει το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς που χρειάζεται να γίνει, δεν χρειάζεται να γίνει πάνω στο αυτοκίνητο. Μια μεγάλη αλήθεια είναι ότι πάντοτε ο πρώτος είναι αυτός που την τρώει. Έτσι. Και εμείς την τρώμε παγκοσμίως αυτή τη στιγμή. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι δυστυχώς μια αλήθεια, αλλά δεν γίνεται κι αλλιώς. Κοίτα, γενικά νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Ναι. Και έχεις κάνει κι εσύ πολύ μεγάλη πρόοδο. Ναι. Σίγουρα βοήθησε πάρα πολύ ότι βρήκαμε, θα δείξουμε πιο μετά, ότι βρήκαμε μια πλεξούδα, την έχω φτιάξει εγώ όπως χρειάζεται για να μπορεί να μπει πάνω στον πάγκο μαζί με το μαμά εγκέφαλο και ό,τι άλλο χρειάζεται, όλα αυτά εδώ τα πράγματα δηλαδή κουμπώνουν εκεί πέρα. Άρα δεν χρειάζεται να μου αφήσει, ας πούμε, παράδειγμα κάποιος εδώ το αμάξι 2-3 μήνες όσο εγώ φτιάχνω όλα αυτά που χρειάζεται. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Πόσο τι ποσοστό υπάρχει στα αυτοκίνητα που σπάνε λόγω κακού προγράμματος? Πόσο ποσοστό? Κοίταξε να δεις. Δηλαδή. Ναι, δηλαδή σε ένα αυτοκίνητο, ας πούμε, το 20% μπορεί να είναι ο μηχανικός και ο μηχανοσυνθέτης που λέει και ο μόνος, που φτιάχνει τα πάντα, και το άλλο 80% ο προγραμματιστής που πρέπει να τα κάνει όλα να δουλέψουν. Ωραία, πρόσεξε να δεις. Το αμάξι σπάει από πρόγραμμα για συγκεκριμένους λόγους. Ωραία. Ο νούμερο ένα λόγος είναι τα πυράκια. Πυράκι μπορεί να έχεις γιατί έχεις υπερβολικό avance για τις συνθήκες του μοτέρ. Ωραία. Το υπερβολικό avance είναι δεν υπάρχει υπερβολικό avance σαν ένα νούμερο, δηλαδή δεν μπορεί να πεις ότι 20 μοίρες παράδειγμα ένα υπερβολικό avance. Εξαρτάται ποιες στροφές δουλεύεις και πόση πίεση δουλεύεις. Τι θερμοκρασία έχει το μοτέρ, ποια είναι η θερμοκρασία η εξωτερική και είναι πολλά μέσα, εν πάση περιπτώσει. Το καύσιμο φυσικά. Λοιπόν, όταν λοιπόν έχουμε καταστροφή ενός κινητήρα από πυράκια, 90%, όχι 100%, 90% μπορώ να σου πω ότι φταίει ο προγραμματιστής. Σε έναν μαμά εγκέφαλο, άμα έχεις ρυθμίσει για χρήση κατοστάρα και μεθανόλη, ωραία, και ξαφνικά λείψει μεθανόλη ή δεν βρίσκεις κατοστάρα, βάλεις 95 και πεις «ΟΚ, δεν θα πατάω», αλλά ξεχαστείς ή έρθει κάποιος δίπλα σου και σε κοιτάξει και κάνεις την χαζομάρα. Εκεί φταίει ο οδηγός, ας πούμε. Εκεί φταίει ο οδηγός, ξεκάθαρα. Εκεί, ας πούμε, θα μπορούσε να σε προστατεύσει ο άγραφος. Ο άγραφος. Ωραία, άλλη ερώτηση. Πόσοι προγραμματιστές πιστεύεις υπάρχουν στην Ελλάδα? Μεγάλη ερώτηση. Υπάρχουν προγραμματιστές που τα προγραμματίζουν, ας πούμε, όλα τα αυτοκίνητα. Ωραία. Υπάρχουν προγραμματιστές που ασχολούνται, παράδειγμα, με μια συγκεκριμένη μάρκα. Υπάρχουν και άλλοι που ασχολούνται με ένα συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Γιατί? Είναι παράδειγμα. Θα σου πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εγώ όταν λοιπόν ξεκίνησα, πώς ξεκίνησα, αγόρασα ένα MX-5 το 2003. Λοιπόν, λοιπόν, το οποίο δεν πίστευα ποτέ ότι θα γίνει πάνω από 500 ρόδες, αλλά αυτό είναι μια υπόθεση. Μπορούμε να το δείξουμε γι' αυτό κάποια στιγμή. Ναι, στα επόμενα θα κάνουμε αρκετά βίντεο. Κάποια στιγμή, ναι, θα πρέπει να το δείξουμε, γι' αυτό έχει ενδιαφέρον αυτό το πράγμα. Λοιπόν, όταν λοιπόν εγώ ξεκίνησα
πρώτον για να φτιάξω εγκέφαλο για το δικό μου το αμάξι, γιατί δεν υπήρχε κάτι plug and play. Μάλλον υπήρχε ένας αμερικάνικος εγκέφαλος, ο Hydra, ο οποίος δεν έκανε, ήταν όλο προβλήματα. Και ξεκίνησα έτσι μόνος μου. Λοιπόν, τα πρώτα χρόνια λοιπόν έφτιαχνα μόνο για το δικό μου για το δικό μου το αμάξι. Αντίστοιχα λοιπόν, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι έχω αγοράσει παράδειγμα ένα i20N, βλέπω ότι δεν υπάρχουν προγραμματιστές, ασχολούμαι παράδειγμα με πληροφορική, με έτσι και με αλλιώς, οπότε λίγο θεωρώ ότι το έχω και να αρχίσω να το ψάχνω μόνος μου και να αρχίσω να ρυθμίζω τα i20N. Θεωρώ λοιπόν ότι σε αυτή την κατηγορία ίσως υπάρχουν αρκετά άτομα στην Ελλάδα που το κάνουν μόνοι τους, για την πάρτι τους, γιατί γουστάρουν, γιατί κατάλαβες, τους αρέσει. Και τώρα, αν βρεθεί και ένας φίλος σε κάποιο φόρουμ, σε κάποιο facebook group, σε κάποιο ομαδάκι τέλος πάντων και αρχίζει και εξελίσσεται το πράγμα. Θεωρώ ότι τέτοιες περιπτώσεις μάλλον υπάρχουν αρκετές. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς να το μετρήσεις και να το αξιολογήσεις λοιπόν και να τους προσθέσεις όλους αυτούς στο σύνολο. Okay. Λοιπόν, τα γνωστά ονόματα στην Ελλάδα θεωρώ ότι είναι γύρω στα 20 άτομα. 20 άτομα. Ναι. Τα γνωστά, αυτοί δηλαδή που και προγραμματίζουν και αρκετά αυτοκίνητα και όλες τις μάρκες και είναι επαγγελματίες, γιατί είναι και αυτό σημαντικό. Ξέρεις ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι σε αυτόν τον χώρο, θα πάω και θα τον βρω εκεί. Έτσι. Γιατί θα σου πω το εξής. Η συνολική δουλειά και η πορεία ενός ανθρώπου δεν κρίνεται από ένα αυτοκίνητο. Ναι. Ωραία. Κρίνεται από το σύνολο της δουλειάς του. Ωραία. Άρα, εγώ ας πούμε, αν παράδειγμα σου δώσω έναν εγκέφαλο και αυτός ο εγκέφαλος έχει ένα πρόβλημα, δεν μπορείς να κρίνεις και να πεις, κοιτάξτε να δεις, ο MS Labs ο εγκέφαλος δεν είναι καλός γιατί παράδειγμα τον έβαλα στο αμάξι και δεν δούλευε το βεντιλάτερ. Έτσι. Γιατί ο εγκέφαλος αυτός είναι χειροποίητος, δηλαδή φτιάχνεται εδώ πέρα μέσα, ωραία, και μπορεί, ας πούμε, παράδειγμα, αυτό παιδιά είναι κάτι το οποίο έχει συμβεί και δεν υπάρχει λόγος να το κρύβουμε ότι έχει συμβεί, έτσι. Την ώρα που τον τεστάρω λοιπόν, με παίρνει κάποιος συνεργάτης γιατί θέλει βοήθεια σε κάτι, τον βοηθάω και παράδειγμα, εγώ μετά μπορεί να ξεχάσω πάνω στη διαδικασία από τον τεστάρο, γιατί κάθε εγκέφαλος που φτιάχνεται μπαίνει μετά πάνω στον πάγκο στο ειδικό μηχάνημα και τον τεστάρω. Τεστάρω, δουλεύει το back 1, 2, 3, 4, δουλεύει. Ο πολλαπλασιαστής, το βεντιλατέρ, αυτό, εκείνο το ένα, δουλεύουν όλα. Λοιπόν, μπορεί λοιπόν, παράδειγμα, εγώ να ξεχάσω ότι δεν έχω τεστάρει το βεντιλατέρ και να μου φύγει ο εγκέφαλος. Εντάξει, λάθη συμβαίνουν. Μπράβο. Λοιπόν, άρα θέλω λοιπόν να σου πω ότι αν εγώ, ας πούμε, παράδειγμα, δω ένα πρόγραμμα που έχει φτιάξει ένας προγραμματιστής με έναν δικό μου εγκέφαλο και δω κάτι το οποίο δεν μου αρέσει, δεν μπορώ να κρίνω και να πω, κοίταξε, δεν είναι καλός γιατί έχει κάνει αυτό. Αν όμως μπω και δω ότι σε όλους τους εγκεφάλους που έχει κάνει είναι έτσι και αυτό και μετά μπορώ να πω. Μέχρι εκεί φτάνει η γνώση του. Ναι. Σίγουρα θα μπω στη διαδικασία να του το πω, έτσι, γιατί σε αυτή τη δουλειά, μεταξύ τουλάχιστον συνεργατών, πρέπει να μην έχουμε το τέτοιο ότι εγώ θέλω να σου πω κάτι για να σε κάνω να νιώσεις άσχημα, να σε μειώσω. Ναι. Ωραία. Όταν κάποιος προγραμματιστής προγραμματίζει το δικό μου τον εγκέφαλο, αν δεν κάνει καλή δουλειά, εκτός ότι μπορεί ο πελάτης, ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου να πει δεν έκανε ο προγραμματιστής καλή δουλειά και το δικό μου το προϊόν δεν θα φανεί καλό. Έτσι. Άρα, εγώ γενικότερα, και αυτό όσοι συνεργάζονται μαζί μου σε μόνιμη βάση το ξέρουν, έτσι, πάντοτε προσπαθώ να τους βοηθάω, γιατί σίγουρα δεν μπορούν να έχουν την ίδια γνώση με μένα στον εγκέφαλο αυτόν που είμαι ο κατασκευαστής του εγκεφάλου. Έτσι. Συνεργασία με εσύ, οι βασικοί συνεργάτες είναι ο Σάλιας και ο Τάκης, 0400. Είναι οι άνθρωποι με τους οποίους κάνουν την πιο πολλή δουλειά. Έχω όμως και άλλα συνεργεία και στην Ελλάδα και σε όλη την Ελλάδα δηλαδή που συνεργάζομαι και παίρνουν εγκεφάλους από μένα. Ναι, στέλνεις και εξωτερικό. Στέλνω παιδιά κυρίως εξωτερικό. Και κυρίως εγώ η πλάκα είναι ότι ξεκίνησα λίγο ανάποδα. Από το εξωτερικό ξεκίνησα. Γιατί είχα το MX5, ήμουν γραμμένος σε φόρουμ στο εξωτερικό. Λοιπόν, και κάποια στιγμή έκανα μια χαζοπαρουσίαση το αμάξι μου και που έχω φτιάξει τον εγκέφαλο κτλ. Και άρχισαν να μου στέλνουν μηνύματα από το εξωτερικό. Μπορείς να φτιάξεις και για μας. Σε ξεθάψανε δηλαδή. Ναι, κάπως έτσι. Και η συνεργασία με τον Τάκη πώς προέκυψε? Η συνεργασία με τον Τάκη προέκυψε νομίζω το 2015. Είχαμε συναντηθεί σε έναν αγώνα Dragster που είχα πάει με έναν φίλο με MX5 για να τρέξουμε. Δεν θυμάμαι πώς έγινε ακριβώς το κονέ και γνωριστήκαμε. Νομίζω. Το μπατζέτ. Έλα. Τον πάτησες στην 0400. Λοιπόν, όχι.
Μπορεί να έχουμε συναντηθεί και στο Electronics. Δεν είμαι σίγουρος, μπορώ να κάνω λάθος. Τέλος πάντων. Αλλά η πρώτη συνεργασία που είχαμε είναι για να κάνουμε το 2015 ένα Ibiza του 2000 να το κάνουμε DSG και να δουλεύουμε με το Μαμά Εγκέφαλο. Από εκεί ξεκινήσαμε. Λοιπόν, εντάξει, εκεί προφανώς ο Τάκης εκτίμησε κιόλας και τις γνώσεις μου και όλα αυτά που κάνω. Και κάποια στιγμή. Και έχει κρατήσει μέχρι σήμερα συνεργασία. Ναι. Κάποια στιγμή το 18 νομίζω ήταν. Μου λέει, εσύ έχουμε ένα TT 3,2 DSG, TT 8J του 7-8 αμάξι, όχι το πρώτο το TT, έτσι, το MK2 δηλαδή το TT. Λοιπόν, το οποίο είναι με μαμά εγκέφαλο και καίει όλη την ώρα airflow και προβλήματα και είναι και με μεγάλα back και δουλεύει χάλια. Μπορούμε να φτιάξουμε εγκέφαλο, δηλαδή στα βαθιά νερά απευθείας, έτσι, εξακύλινδρο τώρα, διπλά VVT, wideband, DSG, τα πάντα όλα. Ενθουσιάστηκες εσύ επειδή σου άρεσε. Ακριβώς. Λοιπόν, και λέω, Τάκη, πάμε. Και άμα κάποια στιγμή πάρετε συνέντευξη από τον Τάκη, θα σας πει ότι πήγαμε έναν εγκέφαλο καλή ώρα, γιατί έτσι έγινε όλη η διαδικασία. Τον έβαλα πάνω, πάτησα με μίζα, το αμάξι πήρε μπρος και σε μισή ώρα είχε χαζορυθμιστεί και όλα στον δρόμο. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Όταν σε προσεγγίσαμε για το i20L, τι σκέφτηκες τώρα? Δηλαδή... Να του απαντήσει αυτό, ρώτα τον αν έχει κόσμο σαν και εμάς, ας πούμε, ή συνεργάζεσαι μόνο και παίρνεις κόσμο από τους άλλους. Δηλαδή σου λέει... Ναι, δηλαδή έχει έρθει πελάτης, ας πούμε, εδώ πέρα. Θα σου πω, σε γενικές γραμμές, όχι, δεν έρχονται οι ιδιώτες απευθείας. Γιατί το τι εγκέφαλο θα βάλεις για το αμάξι σου εξαρτάται πάρα πολύ αν το εγκρίνει ο προγραμματιστής σου. Okay. Ο προγραμματιστής σου συνεργάζεται με το μηχανικό σου και όλα αυτά λίγο μαζί πάνε πακέτο. Ωραία. Έχω αρκετά τηλεφωνήματα και προσεγγίσεις στο Facebook ότι «Γεια σου φίλε μου, έχω ένα τάδε αμάξι, μπορούμε να φτιάξουμε άγραφο». Συνήθως όμως στους περισσότερους όταν τους εξηγώ τη διαδικασία ότι έχουμε δύο επιλογές. Ή θα μου φέρεις το αμάξι, θα μου το αφήσεις εδώ πέρα για να δω πώς δουλεύουν όλα και να το φτιάξουμε. Άρα το αμάξι πιθανώς να χρειάζεται να το έχω εδώ αρκετό καιρό. Και μου λένε, μα είναι το αμάξι που κινούμε, δεν έχω κάτι άλλο να κινηθώ. Και τους λέω μετά, ωραία, η δεύτερη επιλογή είναι μου φέρνεις πράγματα, όπως κάναμε εμείς εδώ, και τα φτιάχνω και θα είμαστε σε ένα σημείο ότι εγώ μπορώ να έχω σχεδιάσει τον εγκέφαλο πρακτικά, να μην έχω δει το αμάξι ποτέ και να έρθεις εδώ να το βάλω πάνω και να δουλέψει κατευθείαν. Λοιπόν, μπορεί να μην όταν λέω δουλέψει κατευθείαν, εννοώ να πάρει μπρος, να έχει θέματα, αλλά μετά τα θέματα μπορώ να σου πω, OK, βλέπω τι κάνει, μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνει, μπορώ να πιστοποιήσω μετά στον πάγκο εδώ ότι θα το έχω φτιάξει, να σου πω, αφού το είδα, παίρνεις το αμάξι, φεύγεις και να σου πω σε μια εβδομάδα άλλα ξανά που θα το έχω φτιάξει για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, όταν λοιπόν τους λέω ότι η δεύτερη επιλογή είναι μου φέρνεις πράγματα, λέει μα αυτά κοστίζουν πάρα πολύ. Δεν διαφωνώ, αλλά οι τρόποι που μπορούμε να το κάνουμε είναι αυτοί. Έτσι. Άρα λοιπόν, υπάρχει κόσμος που έρχεται σαν ιδιώτες και όχι σαν επαγγελματίες ή τα λοιπά, αλλά δεν είναι πολλές οι περιπτώσεις που θα πούνε ωραία, πες μου τι χρειάζεται, προχωράμε. Μπράβο. Είναι σπάνιες αυτές τις περιπτώσεις. Και τώρα... Μία από αυτές είμαστε εμείς, μία από αυτές. Μπράβο. Λοιπόν, άκου να δεις. Νομίζω ο Γιάννης ο Σάλιας πρέπει να με είχε πάρει τηλέφωνο για την μαζί ήμασταν. Ωραία. Είχα πάει εγώ στο Σάλια και του λέω, ξέρεις τι κάνουμε με τον εγκέφαλο. Λοιπόν. Μισό λεπτό, τηλέφωνο. Λοιπόν, νομίζω με είχε πάρει σε μια φάση που δεν θυμάμαι με ποιο project ήμουν μπλεγμένος, αλλά του είχα πει Γιάννη, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να ασχοληθώ. Πάρε με ξανά τηλέφωνο σε ένα μήνα. Γιατί δεν είμαι από αυτούς που θέλω να λέω στον άλλον εντάξει, μωρέ, φέρ το άστο και θα δούμε. Και ξέρεις, 3 μήνες αργότερα το αμάξι είναι στο ίδιο σημείο που ήταν με σκόνες πάνω και. Επειδή τα έχω δει αυτά και σε έναν βαθμό τα έχω λίγο λουστεί, δεν θέλω να κάνω εγώ τέτοιο πράγμα σε κάποιον. Να του πω δηλαδή, έλα φέρ το άσε και θα δούμε. Και να του δώσω ελπίδες και απλά ο άλλος να χάσει 3 μήνες από τη ζωή του χωρίς λόγο. Όταν λοιπόν με πήρε ο Γιάννης τηλέφωνο και του είπα έτσι και έτσι, του λέω πάρτε με ξανά σε κάνα μήνα να έχω ξεμπλέξει λίγο για να δω. Λοιπόν, με ξαναπήρε και λέω ωραία, πες τα παιδιά να έρθουν, να δω λίγο κάποια πράγματα που θέλω στο αμάξι, γιατί επειδή είναι ασιατικό και έχω κάποια εμπειρία με πιο καινούργια ασιατικά μοντέλα, έχω λέω κάποιες επιφυλάξεις, να δω και θα σου πω. Ήρθατε και τι ήταν το πρώτο πράγμα που είδα. Στον κεντροφόρο το... Στον κεντροφόρο το μετάβλητο εκείνο τώρα. Ναι. Λοιπόν, το οποίο θα το δείξουμε μετά. Λοιπόν, και σου λέω,
ένα stop εδώ λίγο, γιατί έχουμε αυτό. Πρέπει να βρω και ηλεκτρολογικά διαγράμματα, να δω γενικότερα τι έχει πάνω τα αμάξι. Γιατί ένα αμάξι μπορεί να έχει πράγματα πάνω που και ο μηχανικός που το επιμελείται το αμάξι να μην τα ξέρει. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, δηλαδή τώρα, ας πούμε, παράδειγμα, το μοτεράκι αυτό που έχει πάνω, που δουλεύει η μεταβλητή διάρκεια του εκεντροφόρου, δεν ξέρω αν υπάρχουν πολλοί μηχανικοί που το έχουν δει αυτό το πράγμα και ξέρουν τι είναι. Δηλαδή, στους περισσότερους τους φαίνεται σαν τρόμπα νερού, σαν τρόμπα υψηλής, πώς το λένε, τρόμπα υποπίεσης, που έχουν πολλά αυτοκίνητα εκεί πάνω στους εκεντροφόρους. Κοίτα, έχουμε στηρίξει πολύ και εμείς το project, έχουμε φέρει εδώ πολλά πράγματα. Ναι, μα πρόσεξε, άκου, θα σου πω τι γίνεται. Εκ των πραγμάτων, αν όλα αυτά τα πράγματα δεν τα είχαμε εδώ ή δεν τα φέρνατε, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε δουλειά. Ή δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε δουλειά, ή το project θα τράβαγε πάρα πολύ. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι θέλω και εγώ να το τελειώσω γρήγορα. Και είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαστε με τόσο δυνατό project. Ναι. Και πολλοί λένε ότι. Άλλοι λένε ότι είμαστε ήρωες, άλλοι λένε ότι είμαστε τρελοί, άλλοι λένε ότι δεν αξίζει τα λεφτά του, άλλοι λένε ότι δεν θα το κάνουν ποτέ. Εσύ τι λες, βασικά? Λοιπόν, άκου. Για το θέμα των χρημάτων και αν αξίζει, αυτό είναι κάτι υποκειμενικό εντελώς. Και τι αρέσει τον καθένα. Μπράβο, ακριβώς. Εγώ, ας πούμε, παράδειγμα, δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία να πω ότι αυτά τα λεφτά είναι υπερβολικά για αυτό το project και δεν αξίζει. Ωραία, γιατί αν είναι το χόμπι μου και έχω αποφασίσει εγώ ότι τα λεφτά μου θα τα ρίξω εκεί, για μένα αξίζει. Ο λόγος που ασχοληθήκαμε. Για κάποιον, θα πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Για κάποιον μπορεί να μην αξίζει το αμάξι να βάλει στους τεζάντες. Ναι. Εμείς ο λόγος που ασχοληθήκαμε ήταν, ας πούμε, όταν ξεκίνησα το project, ήταν όλοι γιατί δεν παίρνετε ένα S3, γιατί δεν παίρνετε ένα 20 VT. Γιατί, φίλε, υπάρχει παντού. Βλέπεις παντού S3 και παντού 20 VT. Ναι. Βλέπεις ένα Hyundai 20N, 400-500 άλογα σφύρι. Ναι, τούμπανο, ναι. Άκου, αυτό ακριβώς το πράγμα σκέφτηκα και εγώ τότε με το MX-5 μου. Που εγώ ξεκίνησα με το MX-5 τουλάχιστον λίγο διαφορετικά, ήθελα να το κάνω ατμοσφαιρικό, γιατί εκείνη την εποχή όλοι τα κάνανε light turbo και κομπρέσορα και έβλεπα προβλήματα και στο ένα και στο άλλο και λέω δεν θέλω να μπλέξω. Ας το κάνω τέρμα ατμοσφαιρικό, τετραπετάλουδα, κεντροφόρους, CBS, να έμπλεξες όμως. Ναι, να μπαίνει η πίστα να γουστάρουμε. Λοιπόν, έλα όμως που τελικά τα πράγματα ήρθαν αλλιώς. Κοίτα, έχω έρθει και εγώ πολλές φορές, η αλήθεια είναι στα ωριά μου. Ναι. Και έχω πει μαλακά, δεν αξίζει. Γιατί τώρα το έκανα αυτό, γιατί. Okay. Αλλά ευελπιστώ ότι όταν θα βάλουμε μπρος, θα φύγουν όλα αυτά. Στο πρώτο launch και στο πρώτο frat θα καταλάβεις. Πάμε να δείξουμε λίγο τι πρόοδο έχουμε κάνει μέχρι στιγμής, γιατί θα τα ξαναπούμε πολλές φορές μαζί, μέχρι να εγκαταστήσεις το συστήματα στα αμάξι και όλα αυτά. Θα σε δούμε αρκετές φορές στο κανάλι. Με χαρά μου μεγάλη. Ωραία, πάμε να δούμε λίγο τι έχεις κάνει μέχρι στιγμής και να κλείσουμε το βίντεο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε τον δοκιμαστικό τον πάγκο μας, που τι έχουμε. Έχουμε τον μαμά εγκέφαλο, έχουμε εδώ την πλεξούδα του αυτοκινήτου, την οποία την έχω κόψει και την έχω διαμορφώσει κατάλληλα. Εδώ έχουμε το δοκιμαστικό μηχάνημα, το οποίο το έχω φτιάξει εγώ, το οποίο σε συνδυασμό με άλλα δύο μηχανήματα εδώ πέρα, μπορεί να στέλνει όλα τα σήματα που χρειάζεται ο εγκέφαλος για να νομίζει ότι είναι κανονικά πάνω σε ένα αμάξι. Τώρα, κάποια πράγματα τα οποία παρότι μπορούμε να τα κάνουμε να εξομοιώνονται, δεν αξίζει να το κάνουμε, να μπούμε στη διαδικασία αυτή. Έχουμε βάλει τα original πράγματα του αυτοκινήτου για να γίνεται αυτό που θέλουμε. Παράδειγμα, αυτός εδώ είναι ο αισθητήρας που λέγαμε πριν, που είναι πάνω στο σασμάν και διαβάζει ποια ταχύτητα έχει μέσα το σασμάν. Το οποίο το έχουμε εδώ το σασμάν. Έχουμε το σασμάν εκεί πέρα. Το καλώδιο αυτό είναι αρκετά μακρύ, πάει και κουμπώνει εδώ πάνω. Και έτσι μπορούμε να δούμε ότι τι σήμα καταρχάς στέλνει, ώστε όταν φτιάξω εγώ αντίστοιχα τον άγραφο και κουμπώσει εδώ πάνω, να πιστοποιήσουμε ότι δουλεύει. Λοιπόν, δίνουμε ρεύμα, ανοίγουμε διακόπτη σαν να ήταν μαμά και ανάβει κανονικά. Λοιπόν, ανάβουμε και το μηχάνημα εδώ και σε λίγο θα του στείλουμε και ένα σήμα στροφών για να δούμε παράδειγμα ότι δουλεύει το στροφόμετρό μας. Να δείξουμε εδώ πέρα το σύστημα που είναι για τη μεταβλητή διάρκεια του κεντροφόρου εισαγωγής, το οποίο είναι πατέντα Hyundai Kia από ό,τι έχω δει.
Αυτό εκεί το μοτεράκι που έλεγες πριν. Αυτό εδώ είναι το μοτεράκι που λέγαμε που πολλοί κόσμος και μηχανικοί δεν ξέρουν καν τι είναι αυτό το πράγμα και απλά το βλέπουν και λένε «ΟΚ, κάτι είναι, δεν μας ενδιαφέρει, δεν μας αφορά». Λοιπόν, οι στροφές μας. Και από εδώ εγώ μπορώ να αλλάξω στροφές. Πάμε sample rate. Και έτσι λοιπόν όταν έρθει η ώρα να βάλω τον άγραφο, θα ξέρω ότι πρώτον και σωστά διαβάζει ο άγραφος το σήμα των στροφών, δηλαδή από το μάτι του στροφάλου, και μετά εγώ τη στέλνω σωστά το σήμα μου στο canvas. Εδώ αντίστοιχα, τώρα υπάρχει μια πιθανότητα το κινητό να μην μπορεί να το πιάσει, αλλά εδώ έχει 4 πράσινα λεντάκια τα οποία αναβοσβήνουν. Αυτά τα πιάνει. Λοιπόν, είναι οι πολλαπλασιαστές που συνηθίζουν. Αυτός είναι ο άγραφος που έχει φτιάξει εσύ εξ αρχής, έτσι. Αυτό εδώ είναι η δοκιμαστική πλακέτα. Okay. Για κάθε εγκέφαλο που φτιάχνω, για κάθε μοντέλο, έχω μία αντίστοιχη καλωδίωση, η οποία συνδέει τον εγκέφαλο με τη δοκιμαστική πλακέτα. Εδώ είναι που δοκιμάζω κάθε εγκέφαλο ότι δουλεύει σωστά πριν παραδοθεί. Γιατί πρέπει να δοκιμάζεται πλήρως ο εγκέφαλος πριν παραδοθεί. Γιατί όπως είπα και πριν, κάθε εγκέφαλος φτιάχνεται στο χέρι εδώ πέρα μέσα, άρα υπάρχει πιθανότητα κάτι να έχει πάει στραβά. Άρα τι μας λείπει τώρα ακόμα για να δηλαδή είμαστε στο 70% ώστε να τελειώσει... Όχι, ούτε καν. Όχι. Ούτε καν. Από αυτά που χρειαζόμαστε είμαστε στο 70%. Από αυτά που χρειαζόμαστε είμαστε στο 95%. Ωραία. Ωραία. Δείξε τι κρατάς στο χέρι σου. Έχουμε και αυτό να σε δώσουμε. Έχουμε και αυτό. Γιατί πρέπει ο άγραφος να διαβάζει και αυτά εδώ τα κουμπιά, να έχουμε τα N-mode μας, τα drive mode μας, το rev matching, το cruise control, θα δουλεύουν όλα αυτά κανονικά. Αυτά λοιπόν θα το συνδέσω και αυτό για να το διαβάζω και να μπορώ να αλλάζω κανονικά drive mode από τον εγκέφαλο και να πιστοποιήσω ότι δουλεύουν όλα. Και πεταλιέρα που έχουμε παραγγείλει. Έχουμε παραγγείλει πεταλιέρα. Μας λείπει PlayStation, ρε. Έχει τα πάντα εδώ. Λοιπόν, περιμένουμε και μία πεταλούδα. Αυτά είναι, δεν μας λείπει και κάτι άλλο. Τα έχουμε όλα νομίζω. Φύγαμε πίσω. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο Τσακάλια. Με τον Δημήτρη θα τα ξαναπούμε πολλές φορές. Πείτε μας τι θέλετε να τον ρωτήσουμε, γιατί έχει πάρα πολλές γνώσεις. Προφανώς τώρα δεν μπορούμε να τα κλείσουμε όλα σε ένα βίντεο. Αλλά έχει... Και νομίζω ότι αν καθίσουμε εδώ θα πάμε μέχρι το βράδυ. Σίγουρα. Να καταλάβουν, είμαστε ήδη στα 50 λεπτά. Όντως. Ρο φούτα. Οκ. Λοιπόν, τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Καλή συνέχεια σε όλους.